17 και 20. Πάντως δεν έχει πολύ κόσμο. Και τι την έκανε και είναι ο Παοξίδες, οι φίλοι του Ζαγοράκη δεν ήρθανε, δεν μπορούνε. Οι φίλοι του Ζαγοράκη. Ναι, στις μαλακίες το έχει. Για να σπάσει το ρεκόρ. Άντε γαμηθείτε κι εσείς και βραβεύτε τις μαλάκες στο τέρπι. Άντε γαμώτα τα στάβια μου. Εντάξει με την ιστορία, εντάξει, φτάνει. Αυτά τα λες σε 20 χρόνια ρε μου. Πάμε εδώ πέρα το Δημήτρη Σαλπικίδη για να το πάρει. Αυτό είναι το καλύτερο. Σε εκείνο το μάτσο εδώ ρε πατέ. Εγώ θα πάω να δώσω την πλάκετα. Εγώ θα του δώσω την πλάκετα. Όχι ένας φίλος θα πω. Για να ξέρω, μπορεί να κάνω να του πει στο κεφάλι, δεν παθαίνει τίποτα. Ο πρόεδρος του Σούφου Πάω Ξηγιώνα είναι εκεί πέρα να πάει. Δεν έχεις σημασία. Ο Λίγνης, μπράβος, ο Λίγνης. Με μια μακαρονάδα τώρα. Για να μεγαλώσει,